Υπέροχα. Λοιπόν, όπως έχουμε πει, καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ανταλλακτήριο το οποίο χρησιμοποιούμε για να μεταφέρουμε τα λεφτά μας είτε από τη Metamax προς το ανταλλακτήριο, είτε από το ανταλλακτήριο προς τη Metamax. Υπάρχουν και οι δύο οι φορές. Γι' αυτό λοιπόν είναι πολλές οι ερωτήσεις πάντα που υπάρχουν. Τις βλέπουμε μέσα στην ομάδα που υπάρχει στους Dreamers. Σήμερα θα ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά, τα οποία είναι τα πιο χρήσιμα και αυτά που κάνουμε σχεδόν πάντα. Θα πούμε κάποιες συμβουλές, τις οποίες έχουμε μέσα από την εμπειρία από την οποία έχουμε και εμείς. Και εννοείται ότι, όπως είπα και στην αρχή, θα ακολουθήσουν και άλλες εκπαιδεύσεις, γιατί το θέμα είναι πολύ μεγάλο και δεν μπορεί να τελειώσει σε μία εκπαίδευση. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε περισσότερο με δύο ανταλλακτήρια, τα οποία φυσικά γνωρίζουμε καλύτερα, έτσι. Δεν θα μιλήσουμε για κάτι που δεν γνωρίζουμε πολύ καλά. Στη συνέχεια, φυσικά, σε άλλες εκπαιδεύσεις, εννοείται, θέλουμε την επαφή από κάποιους ανθρώπους που γνωρίζουν καλύτερα και ίσως και άλλα ανταλλακτήρια, για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε σωστά, να σας ενημερώσουμε όλους σωστά. Οπότε, σήμερα θα μιλήσουμε για την Bybit, Χριστό, και για την έξω. Ακριβώς. Θα μιλήσουμε βασικά για το πώς, συγκεκριμένα για την Bybit, θα μιλήσουμε για το πώς κάνουμε κατάθεση στην Bybit, ευρώ, έτσι, πώς παίρνουμε ευρώ, πώς μεταφέρουμε ευρώ μέσα στην Bybit, πώς κάνουμε μεταφορά από την Bybit στη Metamax και πώς κάνουμε μεταφορά από τη Metamax στην Bybit. Αντίστοιχα, θα κάνουμε και για την έξω. Έτσι, να δείξουμε λοιπόν τα βασικά, πώς μεταφέρουμε από Metamax σε έξω και από έξω σε Metamax. Φαντάζομαι ότι αυτά που λέω, έτσι, για κάποιους ίσως να είναι άγνωστα ακόμη, ίσως δεν έχουν φτιάξει καν ανταλλακτήριο, να είναι τόσο καινούργοι, έτσι. Θέλω να πω ότι η Bybit και η Nexo είναι οι τράπεζες που χρησιμοποιούμε, έτσι, εμείς εδώ, αυτές οι δύο, είναι πάρα πολλά τα ανταλλακτήρια. Αυτές οι δύο που θα ασχοληθούμε σήμερα είναι οι ηλεκτρονικές τράπεζες, οι οποίες έχουν το δίκτυο το οποίο χρησιμοποιεί η Metamax, το οποίο λέγεται TRC20. Εκτός από αυτό λοιπόν έχει και το νόμισμα, επίσης το ψηφιακό δολάριο, το οποίο με αυτό πληρωνόμαστε και το οποίο χρειάζομαστε ένα ανταλλακτήριο για να το μετατρέψουμε σε ευρώ και να το πάρουμε στα χέρια μας. Γιατί τα χρήματα που μας δίνει η Metamax τα παίρνουμε στα χέρια μας. Δεν μένουν μέσα και δεν ξέρουμε τι να τα κάνουμε, όπως έχω ακούσει κατά πάρα πολλές φορές να ισχύουν έτσι και να με ρωτάνε, δηλαδή αυτά τα χρήματα τα παίρνετε στα χέρια σας. Εννοείται τα παίρνουμε στα χέρια μας, εννοείται τα ξοδεύουμε, εννοείται τα κάνουμε ό,τι εμείς θέλουμε. Λοιπόν, ο λόγος που χρησιμοποιούμε αυτά τα δύο ανταλλακτήρια, κυρίως, είναι γιατί αυτά τα δύο ανταλλακτήρια έχουν κάρτα. Έχουν κάρτα Mastercard, την οποία φυσικά έτσι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παντού, να χρησιμοποιήσουμε δηλαδή να πάμε στο ATM, να βγάλουμε τα χρήματα, να τα πάρουμε στα χέρια μας όπως είπα. Μπορούμε να ψωνίσουμε με αυτές τις κάρτες, υπάρχουν και σε ψηφιακή μορφή και στα δύο ανταλλακτήρια αυτά και σε φυσική μορφή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μας έχουν κάνει τη ζωή μας πάρα πολύ εύκολη. Τώρα, θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την Bybit. Εδώ θα πάρει το λόγο ο Χρήστος που γνωρίζει πολύ καλά την Bybit, τη χρησιμοποιεί καθημερινά από ό,τι μας έχει πει, θα σας τα πει και ο ίδιος. Έτσι, Χρήστο μου, παίρνεις το λόγο τώρα και ξεκινάς να μας πεις τα τόσο ωραία πράγματα και να μας πεις τις κάποιες ιδιαιτερότητες, κάποιες συμβουλές φυσικά για το Bybit, όπως και εγώ θα πω στη συνέχεια για την έξω. Λοιπόν, ο Χρήστος, ο Βόλης, παρακαλώ τα μικρόφωνά σας να μην έτσι αναγκαζόμαστε να λέμε συνέχεια να κλείσετε τα μικρόφωνα. Λοιπόν, Χρήστο μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία. Καλησπέρα και από μένα. Όπως ανάφερε και η Μαρία, θα μιλήσουμε σήμερα για τα δύο ανταλλακτήρια. Εντάξει, βέβαια είναι πάρα πολλά, αλλά εμείς αυτά τα δύο τα γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά και επειδή έχουν και κάρτες, έχουμε βολευτεί με αυτά τα δύο και είδαμε ότι λειτουργούν άψογα. Και αυτό το λόγο θέλουμε να σας μιλήσουμε για αυτά τα δύο. Εννοείται ότι για κάποιους που δεν έχουν ανοίξει ακόμα ανταλλακτήριο μπορεί να φανεί κινέζικο, αλλά είναι θέμα χρόνου να μιλήσετε με τον άνθρωπο που σας γνώρισε την Metamax, να σας δώσει μια συμβουλή, μια ιδέα. Βέβαια, εννοείται ότι υπάρχουν και στο ίντερνετ πάρα πολλές συμβουλές πώς μπορούμε να ανοίξουμε ένα ανταλλακτήριο και για την Bybit και για την έξω. Υπάρχουν πάρα πολλά βιντεάκια βοηθητικά που μπορούμε πάρα πολύ εύκολα όταν τα ακολουθήσουμε τα βήματα, γιατί τα βήματα είναι πάρα πολύ εύκολα και απλά.